Σε αυτό το βίντεο η ομάδα Crazy Labs θα σας δείξει τις διαφορές στη σύνδεση ενός σκληρού δίσκου τύπου ID και ενός τύπου SATA. Καταρχάς, πριν ξεκινήσουμε οποιαδήποτε εργασία, φροντίζουμε να αποβάλουμε το στατικό ηλεκτρισμό από πάνω μας, ακουμπώντας κάτι μεταλλικό. Κάθε σκληρός δίσκος απαιτεί για τη σύνδεσή του ένα καλώδιο για τη μεταφορά των δεδομένων και ένα καλώδιο για την παροχή ρεύματος. Στην περίπτωση ενός δίσκου SATA, αυτό είναι το καλώδιο μεταφοράς δεδομένων. Και αυτό εδώ είναι το βίσμα του τροφοδοτικού που παρέχει ρεύμα σε SATA συσκευές. Επίσης εδώ μπορείτε να δείτε και τον ελεκτή SATA της μητρικής πλακέτας, όπου συνδέεται με αυτόν τον τρόπο το καλώδιο μεταφοράς δεδομένων. Μια τυπική σύνδεση λοιπόν μιας SATA συσκευής γίνεται έτσι. Στην περίπτωση ενός δίσκου ID, αυτό είναι το καλώδιο μεταφοράς δεδομένων, γνωστό και ως καλωδιοτενία. Και αυτό είναι το βίσμα του τροφοδοτικού που χρησιμοποιείται για την παροχή ρεύματος στο δίσκο. Εδώ μπορείτε να δείτε τους ελεκτές ID στη μητρική σε έναν από τους οποίους συνδέουμε την καλωδιοτενία. Αυτή είναι μια τυπική σύνδεση ενός δίσκου ID. Σε ένα ID ελεκτή όμως, σε αντίθεση με τον ελεκτή SATA, μπορούμε να συνδέσουμε μέχρι και δύο συσκευές ID. Τότε θα πρέπει να τοποθετήσουμε βραχικυκλωτήρα ή αλλιώς jumper σε αυτό το σημείο, στο πίσω μέρος του σκληρού δίσκου, ώστε να υποδείξουμε στον BIOS ποια συσκευή θα είναι κύρια ή master και ποια δευτερεύουσα ή slave. Από την ομάδα Crazy Labs, γεια σας!